Τώρα, κύριε Γκλέζο, έχει δώσει ένα πολύ ωραίο τίτλο ο Ανέστη Ντόκα. Σκόνταψε για 3 συνεδριάσει στο ελληνικό χρηματιστήριο. Αλλά αυτό δεν θολώνει τη μεγάλη εικόνα που είναι τα υψηλά 106 μηνών. Βεβαίως. Θα έπρεπε να γίνει και κάποια διόρθωση. Είχαμε αρκετά μεγάλη άνοδο στο προηγούμενο διάστημα και γίνονται κάποιες διορθώσεις. Έτσι γίνεται, έτσι πάνε οι αγορές σε όλο τον κόσμο. Και έτσι πρέπει να πηγαίνει. Αυτό είναι υγεία σε μια αγορά. Το σημαντικό γεγονός είναι ότι οι εισηγμένες εταιρείες στη μεγάλη τους πλειοψηφία εμφανίζουν κέρδη, έχουμε ανάπτυξη. Εχθές, για παράδειγμα, παρακολουθήσαμε την γενική. Γιατί ξέρετε, εμείς αυτή την εποχή παρακολουθούμε συστηματικά τις γενικές συνελεύσεις των εισηγμένων εταιρεών. Εχθές ήμασταν στη πολύ σημαντική, νομίζω, γενική συνέλευση της εταιρείας Μυτιλινέως, η οποία έβγαλε και πολλές ειδήσεις. Η εταιρεία έχει αλλάξει επίπεδο πλέον. Φτάνει να έχει από τα 300 εκατομμύρια που ήταν, έχει φτάσει στα 800 τόσα τα έσοδά της. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είναι μια πολύ έτσι σημαντική νότα. Το βέβαια αυτό που μας πήγε να μας στεναχωρέσει λιγάκι είναι ότι άφησε μια αιχμή ότι μπορεί η εταιρεία να αλλάξει έδρα. Δεν το είπε. Τι στοίχημα βάζετε εσείς σε αυτό το επίπεδο, κύριε Γκλέζο? Τι να σας πω. Ξέρω, από χρόνια ξέρω ότι έχει πιέσεις ο Βαγγέλης ο Μυτιλινέος από τους ξένους επενδυτές του για αλλαγή της έδρας. Έτσι. Γιατί θα γλιτώσει πάρα πολλά λεφτά σε φόρους. Μιλάμε τώρα, θα πληρώνει σχεδόν τους μισούς φόρους από ό,τι πληρώνει τώρα. Ο ίδιος έχει αντισταθεί, αλλά εχθές τον είδα ότι σαν να κάμπτεται η αντίστασή του. Ξέρω εγώ, θα δούμε. Ή μπορεί ίσως να έχει λάβει την απόφαση, απλώς δεν την είπε τώρα επειδή διάγουμε και το δεύτερο γύρο των εκλογών στη χώρα. Ναι, ναι. Δυστυχώς μετά τον Τιτάνα, αν φύγει και ο Μυτιλινέος, θα είναι, θεωρώ, πλήγμα για την αγορά. Μεγάλο πλήγμα. Δεν είναι μόνο ο Τιτάνας, είναι η Coca-Cola, είναι η Βιοχάλκο, είναι η Φάγε, η οποία προφανώς δεν είναι εισηγμένη, η οποία θυμάστε το 2013, ο ντόρος που είχε γίνει επί τότε συγκυβέρνηση Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Τι είχε γίνει? Ναι. Λέω για το τελευταίο διάστημα που έφυγε πέρσι ο Τιτάνας. Ναι. Ναι. Για φορολογικούς λόγους έφυγε η διοίκηση, έτσι, θυμίζω, στην Κύπρο. Βέβαια. Γιατί είχαν ξεσηκωθεί οι μέτοχοι και λέγανε ότι δεν μπορούμε να φορολογούμαστε με τέτοια υψηλά ποσοστά. Να σκεφτεί κανείς ότι ακούμε στο πολιτικό προσωπικό της χώρας ότι εμείς θα φορολογήσουμε τις μεγάλες εταιρείες κι άλλο. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα υπάρχει. Πρέπει η χώρα για να μπορέσει να σταθεί τα πόδια της, μία είναι η λύση. Μία είναι η λύση και είναι επενδύσεις. Αν αρχίσουν να φεύγουν πάλι επενδύσεις όπως φεύγανε επί 40 χρόνια, είχαμε από επένδυση στη χώρα, το ξέρετε αυτό το πράγμα. Δεν είχε έρθει ούτε μία επένδυση. Τα τελευταία διάστημα ήρθαν επενδύσεις. Πρέπει αυτό να συνεχιστεί. Με κάθε τρόπο πρέπει να συνεχιστεί η εισρωή επενδύσεων στη χώρα. Είναι ο μόνος τρόπος για να σταθεί η χώρα στα πόδια της και να γίνει, γιατί όχι, έχει τη δυνατότητα να γίνει το Μονακό της Νότιας Ευρώπης. Το μήνυμα των εκλογών πώς το είδε η αγορά κι εσείς ως πρόεδρος του ΣΕΔ? Η αγορά το είδε πάρα πολύ, πάρα πολύ θετικά. Είδατε και πώς αντέδρασε το χρηματιστήριο. Για αυτό το λόγο που σας είπα πριν. Η αγορά θέλει πολιτικά κόμματα που να υποστηρίζουν και να φέρνουν στη χώρα επενδύσεις. Γιατί χωρίς επενδύσεις, όλα τα άλλα να λέμε ότι θα βοηθήσουμε, θα δώσουμε αυξήσεις, θα δώσουμε από εδώ, θα δώσουμε από εκεί. Από πού θα τα βρούμε, θα αρχίσουμε να δανειζόμαστε πάλι, δεν ξέρω από πού θα τα βρούμε. Πρέπει να έρθουν επενδύσεις, να πέσει χρήμα, να αρχίσει να δουλεύει ο κόσμος, ώστε να εισπράττει το κράτος, να καταπολεμηθεί βέβαια και η φοροδιαφυγή, γιατί και εκεί πέρα έχουμε ακόμα δουλειά να γίνει για τη φοροδιαφυγή. Να εισπράττει το κράτος για να μπορέσει και να δώσει προς τους πολίτες και αυτής της συντάξης, στους μισθούς κτλ. Εγώ δεν βλέπω άλλο τρόπο. Όλοι οι άλλοι τρόποι που δοκιμάστηκαν παγκοσμίως απέτυχαν παταγωδώς. Όλη αυτή η κόντρα που έχει ενσκύψει τελευταία 24 ώρα με τους πολιτικούς αργούς να μιλάνε για φόρο στα μερίσματα, φόρο στα κέρδη των εταιρεών, πώς την ακούτε εσείς? Την ακούω πολύ, πολύ άσχημα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε μια εκλογή μπροστά μας. Θα θέλαμε να ακούσουμε από το πολιτικό προσωπικό της χώρας ιδέες, προτάσεις, καινοτόμες προτάσεις για πρόοδο, για ανάπτυξη, και ακούμε συνέχεια για φορολογίες. Εντάξει. Κάποιες φορολογίες πρέπει να μπουν, βέβαια, αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή
το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι, όπως σας είπα, πώς θα φέρουμε ανάπτυξη στη χώρα. Η χώρα χρειάζεται ανάπτυξη. Χωρίς ανάπτυξη θα αρχίσεις να φορολογείς. Και θα αρχίσεις να φορολογείς, θα σου φύγουν οι πιο σημαντικές. Δηλαδή, έτσι και φύγει ο Μητυλινέος, ας πούμε. Εγώ έλεγα πριν από μερικά χρόνια που πήγανε κάποιοι και κάνανε μια ενέργεια εκεί στη Μητυλινέο. Μακάρι να είχαμε 100 εταιρείες σαν το Μητυλινέο στην Ελλάδα. Θα είχαμε λύσει το πρόβλημα της χώρας, αν είχαμε 100 εταιρείες τέτοιες. Διότι αποσχολεί ένα προσωπικό 6-7 χιλιάδες καλοπληρωμένο, δίνει ένα σωρό φόρους κάθε χρόνο στο ελληνικό δημόσιο και τέλος πάντων και συνέχεια αναπτύσσεται. Μακάρι να είχαμε 100 τέτοιες εταιρείες. Θέλουμε να τις διώξουμε. Εντάξει, να τις διώξουμε. Να δούμε μετά τι θα κάνουμε.